υπέροχα πλάνα. Καταπληκτικός χώρος, το κλίμα που επικρατεί γίνεται πανικός. Δημήτρης Χρυσοχοΐδης είναι αυτός. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τι σας άρεσε η όλη? Μας άρεσε, τρελαθήκαμε, χορέψαμε, το διασκεδάσαμε. Επειδή τώρα άρχισαν οι γοργόνες, τι θα δουν αυτοί που θα έρθουν σε λίγο διάστημα? Γιατί κάθε μέρα. Βασικά αυτό που γίνεται τον τελευταίο καιρό είναι ότι το πρόγραμμά μας είναι φανταστικό. Διασκεδάζουν όλοι. Λέω κάποια καινούργια τραγούδια δικά μου, όπως το «Τι έχω κάνει ο τρελός» και κάποια άλλα. Λοιπόν, και γενικά υπάρχει πάρα πολύ καλό κλίμα, αυτό που είπες. Με όλα τα παιδιά εδώ είμαστε φιλαράκια και περνάμε καλά. Σας προσκαλούμε, γοργόνες. Πάμε να δούμε και άλλα πλάνα. Φύγαμε. Χρυσοχοΐδη για άλλη μια χειμερινή σεζόν. Έχετε ξανασυνεργαστεί με τον Δημήτρη? Πέρυσι σε ένα άλλο μαγαζί έχουμε συνεργαστεί. Σχεδόν ταυτόχρονα θα κυκλοφορήσουν και οι δισκογραφικές μας δουλειές, δεν ξέρω αν το ξέρεις αυτό. Ωραία, το μάθουμε τώρα, για πες. Σε κάνα μήνα κυκλοφορεί και ο Δημήτρης και εγώ την καινούργια μας δισκογραφική δουλειά. Ήδη τραγούδια έχουμε στο πρόγραμμα. Περιμένουμε με αγωνία μεγάλη. Το καινούργιο δίσκο και οι δύο. Κάθε πότε θα έχουμε ρεπό? Κυριακή και Δευτέρα έχουμε ρεπό. Για να ξεκουραζόσαστε και λίγο πια. Πάμε να δούμε, Χρήστο Αβραμίδη, το τι υπέροχο κλίμα επικρατεί εδώ και από εσάς και από τον κόσμο. Φύγαμε? Φύγαμε, κύριε. Γοργόνες, πάμε.